παραδοσιακά γινόταν, ο σύγχρονος λυράρης κάνει τα λεγόμενα γεμίσματα και τις κόντρες, μιμούμενος στα τσαλίμια συνοδείας των εμπορικών μπουζουκιών στα μαγαζιά της νύχτας, οι λεγόμενες ανταποκρίσεις. Δηλαδή στα κενά που αφήνει ο τραγουδιστής, απαντάει η λύρα, κάνει κάτι κολπάκια που περισσότερο μπουζουκίστικα είναι αυτά. Αυτό ήταν περίπου αναπόφευκτο, γιατί για πολλά χρόνια οι ποντιακοί λύρα και οι λυράρδες συγχρονίστηκαν με τα όργανα αυτά στους χώρους των νυχτερινών μαγαζιών, όπου συνυπήρξαν. Και μια που μιλήσαμε για εισαγωγές, αξίζει να σημειωθεί το σύγχρονο φαινόμενο της ενορχήστρωσης στις ποντιακές ορχήστρες, αλλά και στην ποντιακή δισκογραφία. Λένε, παραδείγματος χάρη, τον τάδε δίσκο, την ενορχήστρωση την έκανε ο τάδε καλλιτέχνης. Μα ποια ενορχήστρωση στην ποντιακή μουσική? Μα δεν έχει ορχήστρα η ποντιακή μουσική, μια λύρα είναι. Μια λύρα και ένα νταούλι. Ποια είναι ορχήστρωση? Βέβαια, αν θα βάλουμε 2-3 αρμόνια, κιθάρες και τα λοιπά, ντέφια, πάμε σε ενορχήστρωση. Καλούνται λοιπόν καλλιτέχνες λαϊκοπόπ μουσικής, παιδες, και κοιτάξτε, δεν τις δίνουμε και σε πόντιους καλλιτέχνες, τις ενορχιστρώσεις. Την πρώτη ενορχίστρωση, παραδείγματος χάρη, στο δίσκο του Καζατζή την έκανε ο Νικολόπουλος. Και πάμε σε άλλες ενορχιστρώσεις. Καλλιτέχνες αμφιβόλου ποιότητας που κάνουν ενορχιστρώσεις σε ποντιακή μουσική. Καλούνται λοιπόν καλλιτέχνες λαϊκοπόπ μουσικές παιδείας να ενορχιστρώσουν τις ποντιακές δουλειές, με αποτέλεσμα στα ποντιακά νυχτερινά κέντρα οι ποντιακές ορχήστρες να αντιγράφουν μουσικές εισαγωγές από τον Ιμπραήμ και τον Εμπράχ μέχρι ακόμη και το Ροζ Ντέιλι. Εγώ, επειδή συνηθίζω να λέω τα πράγματα με το όνομά τους, παραδείγματος χάρη κυκλοφορούν ηχογραφήσεις από το παλιό κέντρο την Αυλαία, που όλες οι εισαγωγές είναι του Ιμπραήμ, του Εμπράχ και είναι κανένα δύο του Ροζ Ντέιλι. Του Ιρλανδού αυτού μουσικού που ασχολείται με την έθνικη μουσική, αυτός όμως τα βλέπει αλλιώς. Ακούς για 10 λεπτά μουσική εισαγωγή και εκεί που έχεις πιστεί ότι στη σκηνή θα ανέβει ο Βασίλης Τερλέγκας ή ο Μάκης Χριστοδουλόπουλος, ανεβαίνει ο τάδε πόντιος τραγουδιστής. Τρίτη αλλίωση, κλοπή και αντιγραφή ξένων μουσικών μελωδιών. Παλιό κόλπο αυτό. Το παλαιό φαινόμενο της κλοπής μελωδιών σε όλο του το μεγαλείο. Τούρκικα, αράβικα, ακόμη και ινδικά, μασκαρεμένα με ποντιακό στίχο. Το φαινόμενο αυτό παρουσιάζεται και υπό την εκδοχή της αντιγραφής του ύφους των μουσικών αυτών. Δεν φτάνει να κλέβουμε τη μελωδία, κλέβουμε το ύφος. Η για χρόνια συνεργασία ποντίων μουσικών με μουσικούς τσιγκάνικης καταγωγής, κυρίως από την περιοχή της Γουμένισσας, οδήγησε σε ένα ποντιακό μουσικό εσπεράντο απείρου κάλους. Το φαινόμενο είναι εξόφθαλμο τα τελευταία χρόνια στην τεχνοτροπία του δήθεν σε εισαγωγικά ποντιακού κλαρίνου, το οποίο δυστυχώς καμιά σχέση δεν έχει με τις εκτελέσεις των Καρσλίδων Μίτκα και Γεωργούλη Παπαδόπουλου. Η τεχνική του νόθου αυτού ποντιακού κλαρίνου κινείται μεταξύ Βασίλη Σαλέα και Παύλου Πιπιλιάρη. Με αποτέλεσμα το σουξέ των τελευταίων χρόνων δήθεν καρσλίδικο Μάρς, δήθεν, να μοιάζει περισσότερο με τσιγκάνικη ρούμπα. Και πάμε σε καλοκαιρινούς ποντιακούς χορούς και λέμε αυτοί που χορεύουν είναι πόντοι. Συγγνώμη, εγώ έτσι νιώθω. Και πολλές φορές ντρέπομαι όταν βλέπω αυτά τα τσιφτετέλια και αυτές τις ρούμπες πάνω σε τραπέζια με κλαρίνα και από πάνω να φιγουράρει ο αετός των Κομνηνών. Και η Ρωμανία, αν πέρασε, να ανθεί και φέρει κι άλλο. Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο? Καμία σχέση. Μια άλλη αλλίωση είναι οι επιρροές από το σύγχρονο πόντο. Και ενώ άλλοι ψάχνουν την εξέλιξη στα παραπάνω, μερικοί έχουν ανακαλύψει την παράδοση και την υγιή της εξέλιξη στη μουσική των σύγχρονων ποντίων μουσουλμάνων που κατοικούν σήμερα στον ιστορικό πόντο. Είναι άραγε έτσι, αυτή είναι η αυθεντική λύρα? Δηλαδή, μήπως κράτησαν αυτή την αυθεντική λύρα και εμείς την αλλάξαμε? Πιστεύω πως όχι, ούτε και εκεί υπάρχει αλήθεια. Ούτε τεχνικά, ούτε ρυθμικά, ούτε ως μελωδίες η μουσική των παραπάνω δεν έχει καμία σχέση με τη δημοτική παραδοσιακή μας μουσική. Χειροπιαστή απόδειξη ότι από τη μουσική των παραπάνω απουσιάζουν εντελώς ρυθμοί που υπάρχουν σε εμάς. Παραδείγματος χάρη, δεν υπάρχει το διπάτε εκεί καθόλου, έτσι, που όλα τα κριτικά ήταν σε αυτό το ρυθμό. Αλλά και η τεχνική τους είναι εντελώς διαφορετική. Με ελάχιστη χρήση της τρίλιας, δεν παίζουν τη λύρα με τρίλια, περισσότερο με δοξάρια και εντελώς διαφορετική τεχνική του δοξαριού, σκαφτά. Η μουσική τους προέρχεται από το ίδιο με εμάς δέντρο, αλλά η σχέση που έχει με τη δική μας μοιάζει με τη σχέση που έχει ο Homo sapiens με το Homo neanderthal. Τη σχολή αυτή είναι και άλλα περίεργα παντρέματα που έχουν παρισφρήσει στη μουσική μας, όπως λύρα σε συνδυασμό με γαβάλ ή λύρα με ζουρνά και αγγείων. Στον πόντο δεν υπήρχε ποτέ αυτό. Ποτέ η λύρα δεν έπαιζε με ζουρνά ή ποτέ η λύρα δεν έπαιζε με αγγείων ή γαβάλ. Αυτά είναι τερτύπια των καιρών τωρινά. Περαιτέρω, επειδή και η μουσική είναι και λόγος, η νεοποντιακή δημιουργία έχει και στιχουργούς, ακόμη και ποιητές.
Φυσικά δεν είναι κακό η ποντιακή στιχουργία όταν είναι καλή και προέρχεται από ανθρώπους με ταλέντο και καλή γνώση της ποντιακής διαλέκτου. Βλέπε Κώστας Διαμαντίδης, να μην τα αφορίζουμε όλα, υπάρχουν και καλές προσπάθειες. Δυστυχώς όμως συνήθως συμβαίνει το αντίθετο. Ο βασιλιάς είναι γυμνός και συνήθως τον τείνουν με κουρέλια για να μην μπω με σκουπίδια. Το θέμα είναι μεγάλο, φυσικά δε και αναμενόμενο οι παραπάνω απόψεις να προκαλέσουν και αντιδράσεις και από εσάς. Θα ήταν όμως χρήσιμο για το διάλογο και μόνο οι έχοντες αντίθετη γνώμη να μας πούν ως παράδειγμα έστω και μια πρωτότυπη ποντιακή δημιουργία. Αν υπάρχει ένα πρωτότυπο ποντιακό τραγούδι, μπορεί κάποιος να μας το πει. Ξέρουμε κανένα. Κάποιοι λένε ότι ο Τσανάκαλης έγραψε πρωτότυπη μουσική. Και πάλι όμως δεν μπορούμε να πούμε ότι και αυτός όσο μεγάλος κι αν ήταν πατούσε στην παράδοση. Δεν πατούσε στην παράδοση. Π.χ. το Μαγκάλια και το Ειρήνη Άσπρο Περιστέρ δεν έχουν σχέση με την ποντιακή παράδοση. Μπορεί να έχουν ποντιακό στίχο. Δεν είναι ποντιακή μουσική όμως. Λένε κάποιοι, μα να μείνουμε αιώνια στα ίδια συγκόρ που επίεν στον Μπαρχάρ, στον Τζοπάνο με τα πρόατα, συμμοζήκαν και τα κουσκούρια. Σίγουρα οι εποχές άλλαξαν και οι κοινωνικές συνθήκες που παρήγαγαν πρωτότυπη ποντιακή δημιουργία δεν υπάρχουν πια. Δεν κρύβω ότι είμαι αρκετά προβληματισμένος για το μέλλον της ποντιακής μουσικής, γιατί για τον πολύ απλό λόγο ότι σε πολύ λίγα χρόνια το πρώτον η γλώσσα μας θα είναι μια νεκρή γλώσσα, το δεύτερον γιατί δεν θα υπάρχουν πια πόντοι όπως τους εννοούσαμε μέχρι τώρα. Κατά τη γνώμη μου, μέσα σε αυτόν τον κοινωνικό ρημαγδό και τον πολιτιστικό αφανισμό, όπου εν πολλοίς οι επιμέρους πολιτιστικές παραδόσεις θα συνθλιβούν μέσα στο χωνευτήρι της παγκοσμιοποίησης, η απάντηση στο ερώτημα πώς θα ακούσουμε σύγχρονη καλή ποντιακή μουσική θα απαντηθεί μόνο μέσα από τη γνώση και τη μελέτη. Δεν μπορεί να έχουμε βιωματική γνώση πια. Η πρώτη γενιά έχει παρέλθει, οι παραδοσιακές μορφές έκφρασης επιτοπλίστων έχουν παρέλθει. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να διασώσουμε ό,τι μπορούμε να διασώσουμε, και εδώ είναι το έργο των σωματείων, και να ενσκύψουν οι κατοπινές γενιές με μελέτη και σεβασμό σε αυτά τα απομεινάρια που θα έχουν διασωθεί. Από την καλή και σε βάθος γνώση της μουσικής μας παράδοση, από την καταγραφή της και την περιφρούρησή της, από τη μίμηση του παραδοσιακού που σε κάποια στιγμή θα μπορέσει να γίνει βίωμα. Δεν είναι κακό να μιμούμαστε. Εγώ εκ πεποιθήσεως με μιμούμε, γιατί αρχή της μαθήσεως είναι η μίμηση, έτσι κύριε Μεγαλόπουλε. Λέει, να αναλωθούμε σε αυτά τα αγωγικά, τη γωγική τεχνοτροπία, το τυριρίμ. Ναι, μάθε το πρώτα καλά αυτό, απέδωσε το καλά και αφού μπορέσεις και να σταθείς στα πόδια σου, κάνε κάτι καινούριο το οποίο θα πατάει πάνω σε αυτά και τότε αυτό θα είναι παραδοσιακό, θα είναι ποντιακό. Πρώτο ρόλο σε αυτή την προσπάθεια της γνώσης θα έπρεπε να έχει ο οργανωμένος ποντιακός χώρος που δυστυχώς και πάλι ίσταται νομίζω χαμηλότερα των περιστάσεων. Ο χώρος αυτός αντί να αναλώνεται σε προσωπικούς διαγωνισμούς δημιουργώντας φατρίες που πληγώνουν το κοινό ποντιακό αίσθημα, θα έπρεπε να εξασφαλίσει τις δομές και τις υποδομές εκείνες για να απαντήσει στην πρόκληση που δεν είναι άλλη από τη φυσική συνέχεια του ποντιακού ελληνισμού. Μέχρι σήμερα δεν υπήρξε φορέας πρωτοβάθμιο, το αμφισβητώ γιατί βλέπω ότι εσείς κινείστε σε άλλη κατεύθυνση, ή δευτεροβάθμιο ποντιακό σωματείο που να προχωρήσει σε μια συστηματική καταγραφή της μουσικής μας παράδοσης. Παραδείγματος χάρη, βλέπω ότι οι Κρήτες είχαν το Πανεπιστήμιο Κρήτης και έκανε μια φανταστική καταγραφή των πηγών της κρητικής μουσικής. Τους πρωτομάστορες, έχει μια σωρά, είναι οι μάστορες της κρητικής μουσικής. Εμείς δεν κάναμε αυτό το πράγμα στην δική μας μουσική. Δηλαδή, εκτός από την ιδιωτική πρωτοβουλία, θα κάνουμε εμείς ένα CD ή κάποιος άλλος φιλότιμος που θέλει ρομαντικός να κάνει κάτι άλλο, μια οργανωμένη προσπάθεια δεν έγινε από τα σωματεία και από πλούσια σωματεία. Γιατί να μην ζητάμε από το Σύλλογο Παλατιτσίων, από το Σύλλογο της Νέας Τραπεζούντας να κάνει μια τέτοια προσπάθεια, αλλά η Παναγία Σουμελά, η Εύξηνος Λέσχη, η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, ΠΟΕ, ΠΟΠΣ, δόξα τω Θεώ, έχουμε πολλές ομοσπονδίες, θα μπορούσαν να κάνουν μια τέτοια δουλειά. Αλλά αυτοί περί άλλα τυρβάζουν. Μάθαμε όλα να τα κάνουμε πρόχειρα. Η μονοκαλλιέργεια και η μονοδιάστατη ανάπτυξη του ποντιακού χορού, σε συνδυασμό με την ημιμάθεια και τη στενοκεφαλιά μας, αφάνισε όλα τα υπόλοιπα. Μόνο χορός. Μόνο αν αλλάξει η προπεριγραφόμενη ζωφερή εικόνα και δημιουργηθούν υποδομές που θα λειτουργήσουν ως ασφαλιστικές δικλείδες, τότε μόνο θα υπάρξουν οι προϋποθέσεις για την παραγωγή καλής νέας ποντιακής μουσικής, έντεχνης και επώνυμης. Και έρχομαι σε αυτό που λέμε δεξιοτεχνία. Οι σχολές λύρας. Τι έχουν κάνει οι σχολές λύρας? Έχουν κάνει ένα καλό,
ότι έχουν διαδώσει τη λύρα σε πολλά παιδιά. Καμιά φορά οι λυράριδες είμαστε περισσότεροι και από το κοινό. Είμαστε πολλοί οι λυράριδες πια. Πολλά βαλιτσάκια, πολλές κάψες. Αλλά από την άλλη πλευρά έχουν βάλει τα παιδιά σε ένα τρελό κυνήγι της δεξιοτεχνίας. Ποιας δεξιοτεχνίας? Της ταχύτητας, του περίπλοκου παίξηματος, να κάνουμε μια εισαγωγή που να μην μπορεί να την κάνει ο άλλος. Και τσαλίμια. Και μέσα σε αυτό το παιχνίδι χάνουμε τη μουσικότητα, τη μουσική έκφραση, το σκοπό. Το σκοπό. Δεν παίζουμε το σκοπό. Παίζουμε θέματα μουσικά και αφήνουμε το σκοπό. Και το άλλο κακό. Βλέπουμε ότι έχει καλλιεργηθεί μια απίστευτη ανθρωποφάγα ανταγωνιστική διάθεση μεταξύ των λυράριδων. Δεν μπορούν να κάτσουν δυο λυράριδες σε ένα τραπέζι. Ο δικός μου ο γιος παίζει καλύτερα, ο δικός μου ο γιος παίζει καλύτερα, ο του άλλου ο γιος παίζει καλύτερα. Ρε παιδιά, όλοι παίζουν και όλοι καταθέτουν την ψυχή τους. Κάποιος παίζει καλύτερα, κάποιος παίζει λιγότερο καλά. Δηλαδή, πρέπει να χάνουμε την μουσική. Τότε τι λαός είμαστε? Μπορούμε δηλαδή να καλλιεργήσουμε την αλληλεγγύη μεταξύ μας όταν τερούμε ο ίσος να τρώει τον άλλον? Όταν δεν μπορούμε μεταξύ μας οι λυράριδες σε ένα τραπέζι να κάτσουμε να συζητήσουμε και να γουστάρουμε και να διασκεδάσουμε και να τη βρούμε, που το λέμε λαϊκός, κύριε Χαραλαμπίδη, τι περιμένουμε από τους άλλους? Κοιτάμε κλεφτά, τι κλαδί έκανε αυτός, το έκανε, πώς το έκανε και γιατί το έκανε. Μία πολύ κακή νοοτροπία, η οποία πρέπει να εκριζωθεί, και αυτό πρέπει να γίνει με καλλιέργεια από τα σωματεία, ότι χθες μιλούσαμε στην εκπομπή εκεί του Σωματαρίδη για το Μουχαπέτ. Μουχαπέτ απαιτεί αλληλοσεβασμό, αυτοεκτίμηση, αλληλοσεβασμό και εκτίμηση στον άλλο, στο σύντροφο, στο διπλανό, που θα τραγουδήσει, που θα παίξει. Εγώ δεν θα κοιτάξω πώς θα τραγουδήσει, αν το είπε στραβά ή αν το είπε φάλτσα. Όλοι συμμετέχουμε στο ίδιο πράγμα. Αυτά ήθελα να πω. Δεξιοτεχνία δεν υπάρχει παρά μόνο αν είναι ποντιακή. Κάθε άλλη δεξιοτεχνία, νησιώτικη, τουρκική, αιγυπτιακή, μογγόλικη ή ευρωπαϊκή, εμένα προσωπικά με αφήνει αδιάφορο. Αυτά. Ευχαριστώ. Είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε με τα επόμενα τραγούδια? Να ευχαριστήσουμε θερμά το Στυλίδη το Θανάση για τα πολύ ενδιαφέροντα που μας είπε. Νομίζω ότι θα μας αγγίξουν. Εγώ εύχομαι να αγγίξουν περισσότερο τους νεότερους και τους παλαιότερους να αγγίξουν για να καθοδηγήσουν εμάς τους νεότερους. Βάζω και εμένα στο εμάς τους νεότερους. Έχω εδώ το CD. Σήμερα κάνουμε παρουσίαση ενός CD. Είναι μια εξαιρετική δουλειά. Σας το δείχνω. Υπάρχουν και κάποια γράμματα μέσα. Κάποιος εκ των οποίων έγραψε τα γράμματα τον Ιούνιο του 2013. Λέει: «Θεέ μου, πόσο μεγάλη αξία έχει ένα γράμμα». Αυτό θα πω μόνο και θα πω ότι το έγραψε ο Καραβέλας ο Μιχάλης. Στη συνέχεια θα ακούσουμε 2 ακόμα τραγούδια. Εδώ υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Θα την πούμε σε λίγο. Το πρώτο τραγούδι στο ρυθμό διπάτ, «Σονόφ ντοέσαν τα νερά». Το δεύτερο τραγούδι αμέσως στη συνέχεια, «Σουμάσα ξημερώματα». Αυτά τα τραγούδια τα δύο συνοδεύονται όμως με μία μικρή και ευχάριστη έκπληξη από μεγάλους και μικρούς χορευτές. Του Αλέξανδρου Υψηλάντη, της Παναγίας Σουμελά και επίσης μία χορεύτρια που μας τιμά από τον Σύλλογο Ποντίων και Φίλων των Παλατιτσίων. Ακούμε. Σαν τα παρχά
εκεί με το πλαεύτωσαν κορίτσια παλικάρια, εκεί με το πλαεύτωσαν κορίτσια παλικάρια, έγινε εκεί με το πλαεύτωσαν κορίτσια παλικάρια. Και συνόρξαν ανέλεγαν την πάπο το χωρίο, συνόρξαν ανέλεγαν την πάπο το χωρίο. Έχω λέει τον όφι να αγαπώ, την πάπο πάνω καλείο. Έχω λέει τον όφι να αγαπώ, την πάπο πάνω καλείο. Έχω λέει τον όφι να αγαπώ, την πάπο πάνω καλείον. Ξημέρων πάντα να ηλίεμαι, σου μάσα ξημέρων πάντα να ηλίεμαι. Εξεμαδίω να στραγιάρ, εξεμαδίω να στρατσάνουν γιάρ. Θέλω μες το πρόσωπο να ηλίεμαι, θέλω μες το πρόσωπο να ηλίεμαι. Καλούν τα ψία στα σπραγιάρ, καλούν τα ψία στα σπρατσάνουν γιάρ. Μάσα ξημέρων πάντα να ηλίεμαι, σου μάσα ξημέρων πάντα να ηλίεμαι. Και σαν πετύν όλα λεαν γιάρ, και σαν πετύν όλα λεαν τσάνουν γιάρ. Είναι τέχνη και φιλέμα να ηλίεμαι, είναι τέχνη και φιλέμα να ηλίεμαι. Και σταυρωτών με γκαλιά γιάρ, και σταυρωτών με γκαλιά τσάνουν γιάρ. Πάρα πολύ ωραία εικόνα. Πολύ ωραία και συμβολική εικόνα, την απολαύσαμε όλοι. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια σε όλους. Χαιρετία σας συντραπεζούντα. Αυτά ήτανε. Χαιρετία σας συντραπεζούντα. Να ευχαριστήσουμε πολύ και πάλι τους χορευτές. Πλησιάζουμε προς το κλείσιμο, σιγά σιγά. Θα μου επιτρέψετε σε αυτό το σημείο να ζητήσω το θερμό χειροκρότημα όμως για όλους, για τους συντελεστές. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τα ΜΜΕ της Κατερίνης και της Πυρίας ολόκληρης, οι οποίοι μας βοηθάν πάντα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω
τον ηχολήπτη μας, τον κύριο Κοκκινίδη Μπάμπη, ο οποίος προσφέρθηκε αφιλοκερδός σήμερα εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς. Δεν τελειώνουμε. Και να καλέσω τον κύριο Τάσο Ημιρτζίδη να μας πει έτσι 2 λόγια και στη συνέχεια θα αφήσω συμβολικά να ακούσουμε τον τελευταίο μας δημιουργό εδώ, τον Χρήστο τον Χαραλαμπίδη, ο οποίος ανυπομονεί να μας πει πράγματα. Καλησπέρα σε όλους. Σαν ο πιο μικρός συντελεστής από την εξαίρετη δουλειά, θέλω να ευχαριστήσω εκ βάθους καρδίας το Θείο τον Χρήστο, το Θείο τον Χρήστο Χαραλαμπίδη, το Θανάση το Στυλίδη, που με εμπιστεύτηκαν και ήμουνα κι εγώ μαζί σε αυτό το μουσικό καράβι, σε αυτό το μουσικό ταξίδι, συνοδοιπόρος, και πραγματοποιήθηκε αυτή η δουλειά. Χαιρετία σας, συντραπεζούντα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Τάσο μας. Κύριε Χρήστο, το λόγο. Εγώ δεν ξέρω πώς θα αρχίσω τώρα, γιατί είμαι πάρα πολύ συγκινημένος. Και δεν είναι θέμα γλώσσας, Μιχάλη. Είμαι συγκινημένος από την έκταση που πήρε αυτό το μικρό που ξεκίνησα να κάνω εγώ. Πάρα πολύ μικρό. Εγώ ξεκίνησα, απλά ήθελα να καταγράψω κάποιους ήχους ποντιακούς, γιατί πίστευα, έτσι όπως γράφω και στο CD, στις σημείωσεις, ότι εκτελώ αυτούς τους σκοπούς ποντιακούς κατά τρόπο παραδοσιακό, έτσι όπως τους άκουσα κυρίως από το Γόγο. Και βλέπω με μεγάλη μου έκπληξη ότι πήρε έκταση και ίσως άξιζε τον κόπο αυτό που ξεκίνησα να κάνω. Γιατί βλέπω έγινε αφορμή και τα 2 σωματεία και του χωριού μας, ο Υψηλάντης και η Παναγία Σομελά της Κατερίνης, να προβάλλουν αυτό το έργο για να δώσουμε συνέχεια σε αυτό που επιδιώκω εγώ στην παράδοση της ποντιακής μουσικής. Θέλω να ευχαριστήσω πρώτα και κύρια όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ, που είναι ιδιαίτερη τιμή για όλους μας η παρουσία σας. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τα 2 σωματεία και τους προέδρους τους με τα διοικητικά τους συμβούλια που διοργάνωσαν αυτή την εκδήλωση. Ας ελπίσουμε και κάποιοι άλλοι καλλιτέχνες, εγώ δεν συγκαταλέγω τον εαυτό μου στους καλλιτέχνες, είπα είμαι ερασιτέχνης, και κάποιοι άλλοι πόντιοι καλλιτέχνες να ακολουθήσουν αυτό το παράδειγμα της παραδοσιακής ποντιακής μουσικής. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ από βάθος καρδίας και εύχομαι και σε άλλα τέτοια από άλλους καλλιτέχνες. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς νομίζω θεωρούμε τον Θείο Χρήστο ένα εξαιρετικό άνθρωπο, κόσμημα της ποντιακής παράδοσης. Θείο Χρήστο, να ζεις, να έχουμε σε. Λοιπόν, στο σημείο αυτό, κύριε Μεγαλόπουλε, νομίζω κάτι θέλετε να μας πείτε. Σκεφτήκαμε ότι ένα αναμνηστικό που συνηθίζεται σε αυτές τις στιγμές, ότι θα ήταν η ώρα να το απονείμουμε. Εμείς, εκπροσωπώντας τους δημιουργούς του CD αυτού, σκέφτηκα να παράγω έναν από τους χάρτες από τη συλλογή μου και να τους απονείμουμε και στους 2 συλλόγους που με χαρά και με περισσή διάθεση προσπάθησαν να κάνουν πράξη αυτό που είδατε όλοι σας. Πρώτα απ' όλα, δεν μπορώ να μην ξεκινήσω από τη Νέα Τραπεζούντα, πρώτα απ' όλα από το σύλλογό μου, από το χωριό μου. Μάλλον ο πρόεδρος θα πρέπει να παραλάβει
αυτόν τον χάρτη. Να βοηθήσουμε. Είναι ένας χάρτης του 1595 του Αβραάμ Ορτέλιους με τίτλο Εύξηνος Πόντος. Οι δημιουργοί του CD «Χαιρετία σας συντραπεζούντα» προσφέρουν το χάρτη ως αντίδωρο στο Σύλλογο Αλέξανδρος Υψηλάνδης Νέας Τραπεζούντος για τη συμβολή του στην ανάδειξη, διατήρηση και διάδοση της ποντιακής μουσικής και παράδοσης. 8/10/2013. Ο επόμενος χάρτης είναι ίδιος και θέλουμε να τον απονείμουμε ως επίσης αντίδωρο στο Σύλλογο Παναγίας Σουμελά και ο πρόεδρος του μάλλον είναι ο ίδιος χάρτης, γράφει τα ίδια πράγματα. Ελπίζουμε ότι θα προκαλέσει κάποιους να σκεφτούν ότι η χαρτογραφία του πόντου δεν μελετήθηκε καθόλου, ούτε καν επαρκώς, ούτε καν υποτυπωδώς. Θα ήταν ίσως αυτός ο χάρτης μια αφορμή για να μελετηθεί η ποντιακή χαρτογραφία, η χαρτογραφία του πόντου, με συγχωρείτε, και ίσως αυτή η ημερίδα να δώσει έναυσμα σε κάποιους να σκεφτούν ότι και το δημοτικό τραγούδι λείπει από την ποντιακή βιβλιογραφία. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ εκ μέρους όλων. Ευχαριστούμε για τις προσπάθειές σας. Εμπιστευτήκατε. Να πούμε ένα τραγούδι ακόμη. Τελειώσαμε εμείς, θα πούμε ακόμη. Δεν χορταίνεται, δεν χορταίνεται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Εκ μέρους των δύο συλλόγων, νομίζω ότι το ξέρουμε ότι επιθυμείτε να προμηθευτείτε το CD, το οποίο θα διατίθεται από τους ίδιους καλλιτέχνες προφανώς έτσι, εδώ στην κοινωνία μας, αλλά και από την πολιτιστική στέγη της Παναγίας Σουμελά. Θα υπάρχει εκεί, όποιος θέλει, όποτε θέλει, μια ευκαιρία να το κάνουμε και δώρο τις γιορτές και να αφήσουμε άλλα δώρα. Τώρα να δωρήσουμε κάνα βιβλίο, κανένα μουσικό CD, έτσι να πιάνει τόπο. Παρά άλλα κι άλλα που είναι περιττά πολλές φορές. Καλή σας μέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλές γιορτές. Να είστε καλά όλοι. Σάβα, μην φύγεις, μην φύγεις. Σάβα, μην φύγεις, έτσι.